Φίλες και φίλοι, καλημέρα, πρωινό Σαββάτου και είμαστε εδώ για να σας μεταφέρουμε όλη την περίεργη επικαιρότητα. Θα μου πείτε γιατί περίεργη. Λοιπόν, έρχεται νέος ιός ο οποίος δεν θα μπορεί να περιοριστεί. Και δεν το λέω εγώ φυσικά, ούτε είναι κάποιο σενάριο συνωμοσιολογίας όπως αυτά που βλέπω αριστερά-δεξιά στο ίντερνετ με δημοσιογράφους να λένε τις Παναγιά στα μάτια, ιστορίες για αγρίους και η μπουρδολογία πάει σύννεφο, έτσι, καμία σχέση. Το ότι είναι βιολογική βεβαιότητα ότι θα υπάρξει ένας νέος ιός ο οποίος δεν θα μπορεί να περιοριστεί, δεν το είπε κανένας άλλος εκτός από τον Τέντρος Αντανόμ Γκεμπρεέσους, ο οποίος είναι ο Γενικός Διευθυντής του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας, του ΠΟΗ, όπως το λέμε εδώ στην Ελλάδα, ή του ΠΟΥ, όπως το γράφουν μερικοί που βαριούνται να βάλουν τελείες και κάνουν τους δημοσιογράφους. Λοιπόν, τι γίνεται με αυτόν τον ιό, τι ιός θα είναι αυτός και τι θα προκαλεί, θα είναι πολύ χειρότερο από τον κορονοϊό, κατά πάσα πιθανότητα, αφού δεν θα μπορεί καν να περιοριστεί. Και φυσικά για να περιοριστεί ο ιός, ο Γενικός Διευθυντής του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας ζήτησε περισσότερες βιώσιμες χρηματοδοτήσεις για τον οργανισμό που εκπροσωπεί. Δεν θέλω σε καμία περίπτωση να μου γράψετε από κάτω σενάρια συνωμοσιολογίας ότι οι ιοί διασπείρονται για να υπάρχουν οργανισμοί υγείας που χρηματοδοτούνται με δισεκατομμύρια δολαρίων. Αυτό δεν θέλω να το δω από κάτω γραμμένο, να ξέρετε, έτσι. Λοιπόν, άλλωστε το ανθρώπινο είδος έχει ένα 15% περίπου που είναι τόσο βρωμιάρικο που δεν χρειάζεται να γίνει κάποια διασπορά για να κολλήσουμε όλοι, έτσι. 15% του πληθυσμού από μπίκλιδες φτάνει για να κολλήσουμε οτιδήποτε, λοιπόν. Και τι θα προκαλέσει αυτός ο ιός, τι, παγκόσμιο οικονομικό κράχ και άλλη φτώχεια και άλλες ανατιμήσεις στα προϊόντα που ήδη είναι από τιμές άλλου κόσμου. Παλιά είχαμε την ανατίμηση του πετρελαίου, την ανατίμηση του δολαρίου και την υποτίμηση των υπολείπων νομισμάτων έναντι του δολαρίου. Έτσι ανεβαίναν οι τιμές, ανέβαινε το πετρέλαιο, ανέβαζε την ίδια στιγμή ο φούρναρης το ψωμί στην Ελλάδα, άσχετα αν το είχε φτιάξει ήδη την προηγούμενη νύχτα πριν ανέβει το πετρέλαιο. Λοιπόν, τι γίνεται με αυτή την κατάσταση? Παλιά είχαμε το πετρέλαιο, είχαμε το δολάριο, τώρα δεν έχουμε το πετρέλαιο και το δολάριο, έχουμε την κλιματική αλλαγή. Α, έχουμε την κλιματική αλλαγή, ε. Μάλιστα, στο επόμενο βίντεο, το οποίο θα κυκλοφορήσει αύριο Κυριακή, θα σας εξηγήσω τι θα φέρει η κλιματική αλλαγή και τα eco-friendly προϊόντα στις τσέπες σας. Μάλλον τι θα φέρει, τι θα πάρει, γιατί δεν θα φέρει τίποτα. Αντιθέτως, θα φέρει πολλά εκατομμύρια ευρώ για τα ίδια προϊόντα που αγοράζετε σήμερα τζάμπα, στις τσέπες των εργοστασίων και των βιομηχάνων. Λοιπόν, καλή σας συνέχεια και τα ξαναλέμε αύριο, Κυριακή, με τα eco-friendly προϊόντα. Αχ, Ελλαδάρα μου. Καλημέρα.